Πραγματοποιήθηκαν σήμερα αρχιερεσίες στην πολιτιστική λέσχη Τραπεζικών Νομού Ηλίας για την ανάδειξη νέου Διοικητικού Συμβουλίου. Η προσέλευση ήταν ικανοποιητική αφού πολλοί νέοι έχουν εγγραφεί στο Σύλλογο. Όπως είναι γνωστό και κοινή πεποίθηση, η πολιτιστική λέσχη Τραπεζικών Νομού Ηλίας είναι ένας παράγοντας καταξιωμένος στην κοινωνία μας, γιατί έχει κάνει τα τελευταία χρόνια μια σειρά μεγάλων εκδηλώσεων, ποιοτικών εκδηλώσεων που έχουν μεγάλη ανταπόκριση στην κοινωνία μας. Σήμερα, μετά από απόφαση της Γενικής Συνέλευσης, γίνεται η ψηφοφορία για την ανάδειξη νέου Διοικητικού Συμβουλίου και Εξελεκτικής Επιτροπής. Στο ψηφοδέλτιο συμμετέχουν παλιοί συνάδελφοι, συνταξιούχοι, αλλά και νέοι συνάδελφοι, το νέο αίμα που θα κληθούν να συνεχίσουν την δραστηριότητα της λέσχης με ακόμα περισσότερες και καλύτερες εκδηλώσεις. Η λέσχη Τραπεζικών Υπαλλήλων Νομού Ηλίας κάνει σήμερα αρχιερεσίες και αξίζει τον κόπο να έρθουν όλοι οι συνάδελφοι να ψηφίσουν, διότι έχει μεγάλη δραστηριότητα μέσω του ικανού Προέδρου μας, του Κώστα Τριανταφυλόπουλου. Είναι μια μέρα που πρέπει όλοι οι συνάδελφοι να έρθουν για να βγει και αποτελεί το ψηφοδέλτιο από παλιούς και νέους συναδέλφους που πιστεύω ότι θα συνεχίσει να δραστηριοποιείται όπως και παλιότερα. Μετά την καταμέτρηση των ψήφων εκλέγησαν οι εξής: Γκότσι Ειρήνη, Θανόπουλος Παναγιώτης, Κουρής Ιωάννης, Μπεβούδας Αλέκος, Πατσούρης Ιωάννης, Πυριόχος Διονύσιος, Σκυλάκος Χρήστος, Τριανταφυλόπουλος Κώστας και Χρυσανθακοπούλου Άννα. Για την Εξελεκτική Επιτροπή, Αγγελόπουλος Γιώργος, Τόλης Ιωάννης, Χοντρογιάννης Γιάννης.